Τον Κυριάκο Μαντουβαλό. Κυριάκο, καλημέρα, σε ακούμε. Καλημέρα, Βασιλική. Καλή εβδομάδα. Καλημέρα. Φωνάζουν και οι άλλοι. Καλημέρα και από το Τιβενίτ μας τον Άπτο Βαγιάννη και το μηχανικό μας τον Αλέκο τον Αθλιόπτα. Καλημέρα και σε όλους τους φίλους που κόντρα στην Συννεφιά και στην Τζακαροδευτέρα κάνουν ό,τι μπορούν για να ξεκινήσουν ευδιάθετοι και να ξεκινήσει καλά η εβδομάδα και η μέρα και πολύ καλά κάνουν. Βέβαια, αν θα φτάσουν στη Μεσογείον, εκεί χρειάζεται δύναμη για να διατηρήσουν την διάθεσή τους και το χαμόγελό τους και να γίνουν πιο κοινωνικοί για να στηρίξουν και τους διπλανούς που είναι πολλοί. Έχει ένα μεγάλο μποτιλιάρισμα από το Χολαργό μέχρι το τέλος. Στην έξοδο είναι μέχρι ακριβώς το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το μποτιλιάρισμα, μετά συνεχίζει αρκετά καλά, με πυκνή ροή στην αρχή, αλλά αρκετά καλά. Βλέπουμε τώρα την Κατεχάκη, εμείς δεν τη βλέπετε. Είναι καλούτσικη τώρα στη διασταύρωση με Πίντου, δεν έχει πολύ μεγάλο μποτιλιάρισμα. Αν και από ό,τι βλέπω 300 μέτρα θα έχει σίγουρα, ψηλά στο Καρέα πιο δύσκολη. Η Κηφισίας δεξιά μας ανεβοκατεβαίνει δύσκολα, δηλαδή τώρα βλέπω ότι και στην έξοδο έχει μεγάλο μποτιλιάρισμα. Τουλάχιστον μέχρι την Αγία Βαρβάρα, στην είσοδο πολύ πριν την Αγία Βαρβάρα ξεκινάει και συνεχίζει έτσι πολύ δύσκολα. Εδώ βλέπουμε πως η Μεσογείο συνεχίζει και μετά την Κατεχάκη όλη μπλοκαρισμένη μέχρι τη Φιντιπίδου. Μάλιστα, στο βάθος η Βασιλείος Κωνσταντίνου, πολύ βάθος, βλέπουμε ότι έχει φρακάρει στο ΜΕΤ και ανεβαίνει μέχρι το Καλλιμάρμαρο αρκετά δύσκολα. Έχουμε αφήσει πριν από λίγο το ποτάμι, την Κηφισού δηλαδή, φουσκωμένη με πολλά γιοταχή εκεί πριν τη στενοπό στις τρεις γέφυρες και συνεχίζει έτσι δύσκολα μέχρι τη διασταύρωση με Λεωφόρο Αθηνών. Αυτά, φίλοι μου, εσείς μείνετε... Ο καιρός παραμένει μουντός, από ό,τι βλέπουμε. Ο καιρός δυστυχώς παραμένει μουντός και εμείς πρέπει να κάνουμε ακόμα κάτι παραπάνω για να ισοσταθμίσουμε αυτή τη διαφορά και να διατηρήσουμε μια καλή διάθεση που είναι άκρος απαραίτητη για να ξεκινήσουμε την εργάσιμη εβδομάδα. Εδώ λοιπόν εμείς στο πόστο μας, στο ελικόπτερο του Sky, 2000 πόδια πάνω από την πρωτεύουσα, εσείς στο σπίτι σας, τυχεροί, όχι εσύ Βασιλική, εννοώ τους τηλεθεατές μας. Και συνεχίζετε. Και εμείς το επόμενο ραντεβού μας, 9:01. Ακριβώς. Να είστε καλά. Μάλιστα, Κυριάκο, καλημέρα, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς να περάσουμε, κυρίες και κύριοι, στο δελτίο μας. Το κρίσιμο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ θα διεξαχθεί από τις 11 μέχρι τις 14 Ιουλίου. Στη συμβιβαστική αυτή λύση κατέληξε μετά από πολύ ωραία συνεδρίαση η Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ. Κατά τη χθεσινή δεύτερη μέρα της συνεδρίασης, πάντως, αίσθηση προκάλεσε η πρόσκληση που απίθυνε ο Γεράσιμος Αρσένης προς τον Πρωθυπουργό να κάνει σαφή δήλωση ότι την κρίσιμη νύχτα της ελληνοτουρκικής κρίσης δεν έγινε καμία συμφωνία σχετικά με το δικαίωμα της Ελλάδας να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια. Αντιδρώντας ο εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας, ζήτησε να ξεκαθαριστεί το θέμα είτε με την παρέτηση του Πρωθυπουργού είτε με την παρέτηση του κυρίου Αρσένη. Μετά από πολύ ωραία συνεδρίαση, τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ με 3 ψήφους κατά και 3 λευκά αποφάσισαν το συνέδριο του κόμματος να πραγματοποιηθεί από τις 11 έως 14 Ιουλίου. Υπήρξε μια εικόνα πραγματικά ενός οργάνου που δίνει και για το σήμερα και για το αύριο εγγύηση ότι το ΠΑΣΟΚ θα προχωρήσει ενωμένο και ισχυρό. Η απόφαση αυτή σηματοδοτεί την αφετηρία από αύριο κιόλας μιας μακράς πορείας των στελεχών και των μελών του ΠΑΣΟΚ στην ελληνική επικράτεια. Το θέμα αυτό κυριάρχησε στη δεύτερη μέρα της συνεδρίασης της Κεντρικής Επιτροπής και μάλιστα το πρωί ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε με τον γραμματέα του ΠΑΣΟΚ και τον Άκη Τσοχατζόπουλο χωρίς να επιτευχθεί συμφωνία. Στελέχη προσκύμενα στον Κώστα Σιμίτη τάχθηκαν υπέρ της αναβολής του συνεδρίου. Αν στο μυαλό ορισμένων το συνέδριο τον Ιούνιο θεωρείται μία γρήγορη ρεβάνς για το 53-53-50, τότε φοβάμαι πως οδηγούμαστε σε ένα συνέδριο τυφλής σύγκρουσης με επίδικο θέμα την διοίκηση του κόμματος. Θα πρέπει να πραγματοποιηθεί με πολύ προσοχή, με πολύ καθαρές και ανοιχτές δημοκρατικές διαδικασίες προς την ελληνική κοινωνία και για τον λόγο αυτό πιστεύω ότι ο χρόνος μέχρι τον Ιούνιο μάλλον δεν είναι επαρκής. Αντιθέτως, οι προσκύμενοι στον Άκη Τσοχατζόπουλο επέμεναν στη διεξαγωγή του συνεδρίου τον Ιούνιο. Όσο πιο γρήγορα γίνει το συνέδριο,
τόσο πιο επιτυχή και αυτόνομη πορεία θα έχει η κυβέρνηση. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης, ο Κώστας Κανδαλίδης ανακοίνωσε ότι σε δύο τηλεφωνικές συνομιλίες ο Πρωθυπουργός του δήλωσε ότι δεν διαφωνεί με τη διεξαγωγή του συνεδρίου το καλοκαίρι. Το γεγονός επιβεβαίωσε και ο Κώστας Σιμίτης. Πρόσθεσε όμως ότι το θέμα μπορεί να ξανασυζητηθεί τώρα που το θέτουν ως θέμα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής. Τρεις φορές ρώτησα τον Κώστα Σκανδαλίδη και τρεις φορές μου απάντησε ότι ο Πρωθυπουργός συμφωνεί, τόνισε ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Υπέρ της διεξαγωγής συνεδρίου τέκτηκε και ο Γεράσιμος Αρσένης, ο οποίος ζήτησε να μην περιθωριοποιηθεί το κόμμα και υπογράμμισε. Είναι αναγκαίο να πραγματοποιηθεί το συνέδριο όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ο Άκης Τσοχαντζόπουλος στην ομιλία του τόνισε ότι το συνέδριο πρέπει να γίνει όσο το δυνατό συνομότερα με απλές και ξεκάθαρες διαδικασίες. Το κλίμα φόρτισε και η συνέδευση του Κώστα Λαλιώτη στην Κυριακάτικη Ελευθεροτυπία. Ο Υπουργός Πεχοδέου, ο οποίος προτίμησε να γνωστοποιήσει τις απόψεις του δια του τύπου αντί να μιλήσει στην Κεντρική Επιτροπή, υποστηρίζει ότι υπάρχουν ρεβανσιστές τους οποίους αποκαλεί ανόητους και τυφλούς. Αισθάνεστε ότι υπάρχουν ρεβανσιστές στο Πασόκ? Πότε πιστεύετε ότι πρέπει να γίνεται? Είναι υποθέσεις και σενάρια φανταστικά που στοχεύουν, που αποσανατολίζουν από τα πραγματικά προβλήματα και στοχεύουν να συγκαλύψουν ή να συσκοτήσουν ευθύνες που έχουν πάρα πολλοί για όσα έχουν συμβεί μέχρι σήμερα. Μιλώντας για την κρίση στα Ίμια, ο Γεράσιμος Αρσένης άφησε υπονοούμενα, ζητώντας από τον Πρωθυπουργό να αποσαφηνίσει τι περιελάμβανε η συμφωνία που έκανε με τον Bill Clinton. Ζήτησε επίσης δήλωση του Πρωθυπουργού ότι αυτή η συμφωνία δεν περιελάμβανε την υποστολή της ελληνικής σημαίας και δέσμευση να μην επεκταθούν σε 12 μίλια τα χωρικά μας ύδατα. Αργά το βράδυ, η Νέα Δημοκρατία, με ανακοίνωσή της, χαρακτηρίζει αδιανόητο το γεγονός ότι ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας κάλεσε τον Πρωθυπουργό να διευκρίνησει δημόσια αν παραχώρησε ή όχι εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα κατά την πρόσφατη κρίση στο Αιγαίο και καλεί τον κύριο Αρσένη να παραιτηθεί ή τον ίδιο τον Πρωθυπουργό εφόσον ανέλαβε πράγματι δεσμεύσεις. Αμέσως απάντησε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο οποίος δήλωσε: Νομίζω ότι η κυβέρνηση έχει την υποχρέωση να ξεκαθαρίσει το θέμα για να ξέρει ο ελληνικός λαός ότι τη συμφωνία την οποία εμείς υπογράψαμε είναι μια έντιμη συμφωνία που δεν έχει κρυφά στοιχεία. Επίθεση στον Κώστα Σιμίτη για τους χειρισμούς του στην ελληνοτουρκική κρίση έκανε και ο Παντελής Οικονόμου, λέγοντας: Δεν διευκρινίσατε τι επιτέλους συμφωνήσαμε ως χώρα πέρα από τον εθελούσιο περιορισμό της εθνικής μας κυριαρχίας στις Βραχονησίδες. Εχμές άφησε και η Βάσο Παπανδρέου, η οποία τόνισε: Η κυβέρνηση χειρίστηκε με υπευθυνότητα την κρίση παρά τους λάθος χειρισμούς και τις αμφιλεγόμενες συμπεριφορές. Σε κατάσταση αυξημένης ετοιμότητας έχουν τεθεί οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις με αφορμή την τουρκική άσκηση που άρχισε τα ξημερώματα στον θαλάσσιο χώρο δυτικά της Χίου. Οι τουρκικές δυνάμεις που θα κάνουν χρήση πραγματικών πυρών θα επιτηρούνται από δύο ελληνικά πλοία που πλέουν ήδη στην περιοχή, ενώ η στρατιωτική ηγεσία αποφάσισε να αντιμετωπίσει δυναμικά τις όποιες νέες τουρκικές προκλήσεις. Εν τω μεταξύ, σύμφωνα με καλά ενημερωμένους κύκλους στην Τουρκία, η κυρία Τανσού Τσιλέρ συμφώνησε στο ενδεχόμενο παραπομπής του θέματος της Βραχονησίδας Ίμια στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης κατά τη διάρκεια των συνομιλιών που είχε με τους Αμερικανούς αξιωματούχους το βράδυ της κρίσης. Υπό την διακριτική παρακολούθηση από ελληνικές δυνάμεις ξεκινάει τα ξημερώματα η προγραμματισμένη αεροναυτική τουρκική άσκηση δυτικά της Χίου. Μία φρεγάτα και μία πυραβλάκατος θα βρίσκονται κοντά στα τουρκικά πλοία που θα εκτελούν βολές με πραγματικά πυρά. Οι ασκήσεις αυτές συνήθως γίνονται με πραγματικά πυρά, όπως και εμείς κάνουμε ασκήσεις με πραγματικά πυρά. Αυτή καθ' αυτή η άσκηση δεν έχει μονή κινδύνους. Την ίδια στιγμή, άλλα πολεμικά μας πλοία θα βρίσκονται ακροπολισμένα στο Αιγαίο, ενώ σε ετοιμότητα θα βρίσκονται και τα στρατιωτικά αεροδρόμια για να αντιμετωπίσουν πιθανές τουρκικές παραβιάσεις του εναερίου και θαλασσίου ελληνικού χώρου. Σήμερα συνεδρίασε και πάλι το Συμβούλιο Αρχηγών Γενικών Επιτελείων, όπου αποφασίστηκε η δυναμική αντιμετώπιση νέων τουρκικών προκλήσεων τόσο κατά τη διάρκεια της άσκησης όσο και μετά από αυτήν. Μέσα στα πλαίσια του ΝΑΤΟ. Δεν υπάρχει δυνατότητα η Ελλάδα να διαφυλάξει τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Ο Ναύαρχος Λιμπέρης, παρά την αποπομπή του από το Κισαία, παραμένει στη θέση του αρχιστρατήγου και προειδοποιεί μέσω της Κυριακάτικης Ελευθεροτυπίας: Δεν θέλω να μιλήσω, γιατί αν μιλήσω θα κρυφτούν όλοι. Και υπογραμμίζει ότι αν υπήρξε ήττα αυτές τις μέρες, δεν ήταν ήττα των στρατιωτικών, αλλά των πολιτικών. Δεν έχω δει την δήλωση και θα μου επιτρέψετε να μην σχολιάσω κάτι που λέει, δεν έχω δει. Λέει ο κύριος Λιμπέρης ότι αν μιλήσω εγώ. Πολλοί θα φύγουν. Αφήστε με να το δω. Θα το σχολιάσω αύριο. Εν τω μεταξύ, η εφημερίδα Το Βήμα συνεχίζει την επίθεση κατά του Ναυάρχου και το κατηγορεί ότι εκείνος έδωσε την εντολή στο μοιραίο ελικόπτερο για την αποστολή αυτοκτονίας.
Την ίδια ώρα, η πίεση της ελληνικής ομογένειας προς τον πρόεδρο Κλίντον συνεχίζεται. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Επανεκλογής του Αμερικανού Προέδρου, Άγγελος Τσακόπουλος, επισκέπτεται το Λευκό Οίκο για να αναπτύξει τις ελληνικές θέσεις στον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Λίγο μετά τις 11 έφτασαν στο δυτικό αεροδρόμιο εκπρόσωποι του Συμβουλίου Απόδημου Ελληνισμού, οι οποίοι θα συναντηθούν με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον Πρωθυπουργό για να συζητήσουν για την κρίση στο Αιγαίο. Στόχος τους, όπως είπε ο πρόεδρος του Συμβουλίου, Άντριου Άθενς, να πιέσουν την Ουάσιγκτον να αναγνωρίσει την ελληνική κυριότητα στις βραχονισίδες σημεία. Όταν εμείς θα επιστρέψουμε, θα έχουμε ένα conference στο Washington και θα πάμε να δούμε τον πρόεδρο. Οι δικές μας οι προσπάθειες αυτή τη στιγμή κατευθύνονται προς το Λευκό Οίκο, ζητώντας από εκεί να αναγνωριστεί η κυριαρχία των νησίδων. Στο στόχαστρο της εφορίας βρίσκονται αστέρες του αθλητισμού, οι οποίοι έχουν αποκρύψει σημαντικά ποσά από τα εισοδήματά τους. Η ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας επιβεβαίωσε τις αποκαλύψεις που είχε κάνει ο Σκάι από την περασμένη εβδομάδα και θα καλέσει γνωστά ονόματα από το χώρο του μπάσκετ και του ποδοσφαίρου να καταβάλουν τον αντίστοιχο φόρο για τα ποσά που δεν έχουν δηλώσει. Τις αποκαλύψεις του Sky στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της περασμένης Κυριακής ότι γνωστά ονόματα του αθλητισμού αποκρύπτουν σημαντικά ποσά από τα εισοδήματά τους ήρθε να επιβεβαιώσει η ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών. Θα τα γνωρίζουν οι υπηρεσίες. Ίδιο πρόβλημα υπήρχε προχθές και στο Βόλο και στη Λάρισα πάλι με ομάδες. Μετά από ξενοχιστικούς ελέγχους που πραγματοποίησε η ΠΕΔΑ σε αθλητικά σωματεία, διαπιστώθηκε ότι δεν έχουν καταβληθεί από παίκτες και προπονητές φόροι ύψους 3,5 δισεκατομμυρίων δραχμών. Είναι γεγονός ότι τον Ιανουάριο έγιναν 1,000 έλεγχοι και διαπιστώθηκαν 22,000 παραβάσεις. Είναι άδικο λοιπόν να επικεντρώνουμε το ενδιαφέρον μας μόνο σε μια κατηγορία επαγγελματιών. Οι αρμόδιες υπηρεσίες θα ζητήσουν από αστέρες του μπάσκετ και του ποδοσφαίρου να υποβάλουν συμπληρωματικές δηλώσεις για τα ποσά που είχαν εισπράξει ως πριν από τα αθλητικά του σωματεία, τα οποία επίσης κατηγορούνται για πλήθος φορολογικών παραβάσεων. Ενώ προσέζονταν αμοιβές σε αιτήσια βάση 2, 3, 4, 5 εκατομμυρίων, υπήρχαν αντίστοιχα με τη μορφή ποσών δεκάδων ή και εκατοντάδων εκατομμυρίων σαν οδηπορικά. Μέχρι το 1991 κανένας αθλητής δεν ήταν επαγγελματίας και οτιδήποτε είχε η οικονομική απολαβή ήταν υπό μορφή οδηπορικών ή βελτίωση τροφής βάσει του νόμου 75-75. Το οποιοδήποτε έχει πάρει χρήματα υπό μορφή δώρου, βελτίωση τροφής, οδηπορικών κτλ. Δεν είχε βάσει του νόμου καμία υποχρέωση να κάνει δήλωση και δεν έπρεπε αυτά τα πράγματα ούτε να φορολογηθεί ούτε να τα δηλώσει. Να μην μιλούν από το 87 μέχρι το 94, αλλά να μιλούν από το 91 και εντεύθυνε. Όποιος δεν είναι εντάξει, δεν είναι εντάξει. Δεν υπάρχει κανένα στα χέρια μας επίσημο κείμενο των υπηρεσιών. Όταν θα υπάρξει και θα έρθει στο Υπουργείο, θα το ανακοινώσει. Τις υπηρεσίες υπάρχουν αυτά. Οι υπηρεσίες κάνουν δουλειά τους σε όλη την Ελλάδα. Σύμφωνα με πληροφορίες του Sky, η εφορία θα καλέσει τους Γκάλι, Γιαννάκη, Γιάννη Ιωαννίδη, Στίβια Τζόγλου, Κώστα Πολίτη και Χουάν Ραμό Ρότσα να τους επιβάλλει υψηλότατα πρόστιμα. Ο προπονητής του Παναθηναϊκού, μάλιστα, θα κληθεί να καταβάλει επιπλέον φόρο 100 εκατομμυρίων δραχμών για τα εισοδήματα του 1994. Η απόφαση της Κυβερνητικής Επιτροπής να μετοχοποιήσει μέρος του Οργανισμού Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος συναντά την αντίδραση των οργανισμένων στον ΟΤΕ. Αύριο θα προχωρήσουν σε απεργιακή κινητοποίηση και σήμερα εδώ στην πρώτη ενημέρωση έχουμε προσκεκλημένο τον αντιπρόεδρο της ΟΜΕ ΟΤΕ, τον κύριο Δημήτρη Καπετανά, για να μας δώσει κάποιες εξηγήσεις. Καλημέρα σας, κύριε Καπετανά. Καλημέρα σας. Κύριε Καπετανά, σας έχουν κατηγορήσει κατά καιρούς ότι εμποδίζετε τον εξυγχρονισμό. Γιατί αντιδράτε στη μετοχοποίηση? Κύριε Θανασιάδη, δεν είναι αληθινό αυτό το πράγμα ότι εμείς αντιδρούμε στον εξυγχρονισμό. Σας έχουν κατηγορήσει, είπα. Ίσα-ίσα ότι αν δείτε τα αιτήματα της απεργιακής κινητοποίησης, θα δείτε ότι δεν είναι μόνο η θέση μας να μην προχωρήσει η μετοχοποίηση του οργανισμού, αλλά να προχωρήσει άμεσα ο εξυγχρονισμός του οργανισμού για να μπορέσει να ανταποκριθεί και στον οργανισμό της αγοράς, αλλά και για να μπορέσει να εξυπηρετήσει τον ελληνικό λαό και τις επιχειρήσεις, δίνοντας τελειακές υπηρεσίες. Σύμφωνοι. Η απεργιακή κινητοποίηση όμως ξεκινά με αφορμή την απόφαση της Κυβερνητικής Επιτροπής. Ακριβώς. Κοιτάξτε, η κατάθεση. Πού βλέπετε τα μειονεκτήματα αυτής της μετοχοποίησης μέρους του ΟΤΕ? Δεν μιλάμε ούτε για την πλειοψηφία ούτε για το management. Πραγματικά η απεργία ξεκίνησε με αφορμή την κατάθεση στη Βουλή νομοσχέδιου με δύο άρθρα, το οποίο τροποποιεί το νόμο 2257 σε σχέση με την μετοχοποίηση. Όχι όμως με αφορμή μόνο αυτό. Αν δείτε την ανακοίνωση. Σύμφωνα, να καταλάβει ο κόσμος ως προς αυτό το κομμάτι. Ως προς αυτό. Ποιες είναι οι αντιδράσεις. Ως προς αυτό.
Εμείς, όπως ξέρετε, έχουμε αντιδράσει εδώ και χρόνια στο θέμα της μεταχοποίησης του ΟΤΕ. Καταρχήν, αντιδράσαμε στο θέμα του ξεπολύνου του οργανισμού, όπως θυμάστε, στο στρατηγικό επενδυτή. Αλλά η θέση μας συνολικά ότι δεν χρειάζεται να μεταχοποιηθεί ο οργανισμός. Και πού το στηρίζουμε. Ο οργανισμός πάει καλά, έχει κέρδη, μπορεί να προχωρήσει, μπορεί να εξυγχρονιστεί. Άλλωστε, υπάρχει το business plan του οργανισμού, το οποίο ήδη έχει εγκρίνει το διοικητικό συμβούλιο της εταιρείας πριν από λίγο καιρό. Προβλέπει ότι τα επόμενα 5 χρόνια ο ΟΤΕ μπορεί να αυτοχρηματοδοτείται και να κάνει τις επενδύσεις. Ένα λεπτό. Έχει ενδεχομένως να έχει κέρδη ο οργανισμός. Τα κέρδη όμως του οργανισμού δεν αξιοποιούνται σε επενδύσεις και εν τέλει δεν τα καταλαβαίνουμε εμείς. Δεν νιώθουμε εμείς ποια είναι τα κέρδη του οργανισμού. Δεν τα νιώθουμε με την έννοια ότι δεν έχουμε υπηρεσίες ποιότητας. Έτσι δεν είναι. Έτσι, αυτό ακριβώς ζητάμε και εμείς. Λέμε αφού ο οργανισμός έχει κέρδη και αφού οι εργαζόμενοι συμφωνούν για τον εξοχισμό του οργανισμού. Γιατί δεν προχωράει η διοίκηση άμεσα σε εκείνες τις κινήσεις και τις αποφάσεις οι οποίες θα δρομολογήσουν τον εξοχισμό του οργανισμού. Ποιες είναι, για να καταλάβει ο κόσμος, να μην μιλάμε θεωρητικά, κύριε Καπετανά. Βεβαίως, πρακτικά. Ποιες είναι οι κινήσεις πρακτικά. Αυτές. Θα έχετε ακούσει για την κινητή τηλεφωνία. Κινητή τηλεφωνία. Γιατί δεν έχει μέχρι τώρα ο οργανισμός, γιατί δεν μπήκε από την αρχή που μπήκαν οι δύο εταιρείες. Να τα εξηγήσουμε στον κόσμο αυτά. Ναι, βεβαίως. Γνωρίζετε, δεν έχει μπει ακόμη. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι όταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έδωσε την έννοια της κινητής τηλεφωνίας σε δύο εταιρείες, Παναφών και ΣΤΕΤ, ναι, τότε απειγόρευσε τον οργανισμό να αναπτύξει κινητή τηλεφωνία. Το σκεπτικό σκεπτικό ήταν του κυρίου Μάνου, κανείς δεν το ξέρει μέχρι στιγμής. Πάντως, κόντρα στις αρχές του κυρίου Μάνου για τον ανταγωνισμό, τον ελεύθερο ανταγωνισμό, απειγόρευσε στον ΟΤΕ για 8 χρόνια να αναπτύξει κινητή τηλεφωνία. Και γνωρίζετε ότι η τηλεφωνική επιχείρηση η οποία δεν έχει κινητή τηλεφωνία είναι καταδικασμένη να πεθάνει. Γιατί προβλέπεται το 2000 τουλάχιστον οι μισοί καταναλωτές θα μιλάνε με κινητό τηλέφωνο. Αυτή η κυβέρνηση είναι προς τιμήν της ότι έφερε σχέδιο νόμο στη Βουλή και ψήφισε νόμο, ο οποίος παραχώρησε στον ΟΤΕ το δικαίωμα να αναπτύξει κινητή τηλεφωνία. Και πράγματι ο κ. Βενιζέλος, πριν αποχωρήσει από την κυβέρνηση, φρόντισε ούτως ώστε να δοθεί στον, από το Υπουργείο μάλλον, φρόντισε να δοθεί στον ΟΤΕ η άδεια να αναπτύξει άμεσα την κινητή τηλεφωνία. Αυτό λοιπόν το πράγμα, οι εταιρείες αντέδρασαν και προσέφηκαν, όπως γνωρίζετε, στο Συμβούλιο Επικρατείας. Ζητάμε λοιπόν άμεσα από τη διοίκηση, εφόσον έχει το δικαίωμα και κανείς δεν το έχει στηρίξει το δικαίωμα, να προχωρήσει σε εκείνες τις αποφάσεις που θα αναπτύξουν την κινητή τηλεφωνία στον οργανισμό. Αυτό νομίζω ότι είναι προβλέπετε. Βεβαίως είναι πολύ νωρίς για τέτοια εκτίμηση. Πότε προβλέπετε ότι θα είναι πραγματικότητα για τον ΟΤΕ κινητή τηλεφωνία? Εμείς πιστεύουμε ότι μέσα σε 5 μήνες από σήμερα μπορεί ο ΟΤΕ να δώσει στον καταναλωτή κινητό τηλέφωνο. Αυτό είναι το ένα θέμα. Υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες που ΟΤΕ δεν έχει αναπτύξει. Παραδείγματος χάρη, θα έχετε ακούσει όλοι για το Ιντερνετ. Μάλιστα, τις μέρες αυτές τις δύσκολες που είδαμε τις κρίσεις με την Τουρκία, τι τεράστιο ρόλο παίζει το Ιντερνετ. Ξέρετε λοιπόν ότι καθυστερεί ΟΤΕ εδώ και 6 μήνες από τον Αύγουστο να προχωρήσει στην ανάπτυξη του Ιντερνετ. Και ξέρετε γιατί επένδυση μιλάμε. Μιλάμε για επένδυση 500 εκατομμύρια. Αν είναι δυνατόν. Και ξέρετε γιατί σταμάτησε. Διότι κάποιοι προμηθευτές έκαναν κάποια εξώδικα. Και η διοίκηση εκεί σταμάτησε φοβούμενη περαιτέρω εμπλοκές. Εμείς λέμε λοιπόν ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί η διοίκηση να προχωρήσει με διαφάνεια, άμεσα και έχει παραποφάσεις για την ανάπτυξη του ΟΤΕΝΕΤ, ούτως ώστε να μπορέσει ο καταναλωτής άμεσα να εξυπηρετηθεί από τον οργανισμό σε αυτή την υπηρεσία. Υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες, τα ΒΙΣΑΤ και άλλες υπηρεσίες οι οποίες θα αλλάξουν το κλίμα στην λιμιωγή αγορά στην Ελλάδα. Αν προχωρήσουμε. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει και μία σύγχυση ως προς την αξία που έχει ο οργανισμός σήμερα. Και τώρα, εν ώψη αυτής της μετοχοποίησης, θα είναι και πρόβλημα αυτό. Από τα 3 εκατομμύρια, πέσαμε ξαφνικά μετά από λίγο καιρό στο 1,7, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίως, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα. Γνωρίζετε ότι πολύ καλά ότι και οι σημερινοί υπουργοί της κυβέρνησης είχαν μιλήσει για μια μεγάλη αξία του οργανισμού. Και βεβαίως γνωρίζετε ότι και όταν ψηφιζόταν ο νόμος 22-57 στη Βουλή, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κ. Σέβερτ, μίλησε ότι για μίνιμουμ τιμή 1.700.000. Σήμερα προχωράει η κυβέρνηση στο να μετοχοποιήσει, δίνοντας το 6-8% ποσοστού στο χρηματιστήριο. Ακόμα δεν ξέρουμε τι τιμή θα υπάρξει. Μιλάνε για τιμές μετοχής 3.500 μετοχή. Πράγμα που βεβαίως είναι κάτω από το 1.700 και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Όταν υπάρχει αμφισβήτηση από την αξιωματική αντιπολίτευση και στην τιμή, καταλαβαίνετε ότι το ζήτημα αυτό δεν μπορεί να παρακανθεί. Mm-hmm. Πάντως, ενδεχομένως η συμμετοχοποίηση μέρους του ΟΤΕ, για να μιλήσουμε και για κάποια πλεονεκτήματα, να δημιουργήσει μια ανάκαμψη στο χρηματιστήριο και γενικότερα στην οικονομία της χώρας.
Κοιτάξτε, και αυτό είναι ζητούμενο. Δεν ξέρουμε αν σήμερα η αγορά προσφέρεται και δεν γνωρίζουμε αν ένα ΟΤΕΑ, ο οποίος δεν έχει αναπτύξει όλες αυτές τις υπηρεσίες που έχουμε πει, εάν τα είχε πιάσει στο χρηματιστήριο θα βοηθήσει. Πιστεύουμε ότι υπάρχει μεγάλο κίνδυνο. Θα γίνει και εσείς μέτοχοι. Κοιτάξτε, εάν ο ΤΕ δεν δείξει ότι εξυγχρονίζεται, αν δεν εξυπηρετεί τον καταναλωτή, αν δεν αναπτύξει όλες τις νέες υπηρεσίες, φοβόμαστε μήπως αυτή η μετοχοποίηση είναι εις βάρος του οργανισμού. Mm-hmm. Μάλιστα, κύριε Καπετανά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία που είχαμε. Καλή σας ημέρα. Και να δούμε τώρα τα νέα για τον καιρό. Σε όλη τη χώρα προβλέπονται νεφώσεις με τοπικές βροχές αρχικά στη Δυτική Ελλάδα. Βαθμία οι βροχές στα δυτικά θα ενταθούν, θα εκδηλωθούν τοπικές καταιγίδες και τα φαινόμενα θα επεκταθούν ανατολικότερα. Στα ορεινά θα πέσουν χιόνια, το πρωί τοπικά στα ηπειρωτικά θα σημειωθούν ομίχλες. Οι άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά, νοτιοανατολική μέτρη μέχρι ισχυρή και πρόσκαιρα στο Ιόνιο πολύ ισχυρή και στα ανατολικά, ανατολική, βόρειο-ανατολική ασθενής μέχρι μέτρη που προς το βράδυ θα γίνουν νοτιοανατολική μέτρη. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή άνοδο, κυρίως ως προς τις ελάχιστες τιμές της και θα κυμανθεί στα βόρεια από μείον 3 έως 9 βαθμούς, στα δυτικά και το Ιόνιο από 5 έως 13 βαθμούς, στα υπόλοιπα ηπειρωτικά από 1 έως 12 βαθμούς και στα νησιά του Αιγαίου από 6 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Για την Αττική προβλέπονται λίγες νεφώσεις που βαθμία θα πυκνώσουν και θα βρέξει κυρίως μετά το μεσημέρι. Οι άνεμοι θα πνέουν ασθενείς και προς το βράδυ ανατολική, νότιο-ανατολική μέχρι μέτρη. Η θερμοκρασία στην Αθήνα θα κυμανθεί από 3 έως 11 βαθμούς Κελσίου. Για τη Θεσσαλονίκη προβλέπονται λίγες νεφώσεις που βαθμία θα πυκνώσουν και θα βρέξει. Το πρωί η ορατότητα θα είναι περιορισμένη. Οι άνεμοι θα είναι ασθενείς. Η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 0 έως 9 βαθμούς Κελσίου.